Καλησπέρα σας. Συγγνώμη για την καθυστέρηση του δελτίου, αλλά προσωπικά χαίρομαι που δεν παρευληθήκαμε και να σταματήσουμε ένα πρόγραμμα που σίγουρα ενδιαφέρε τους τηλεθεατές. Σταδιακή αλλά ολοσχερή κατάργηση των φορολογικών απαλλαγών, αυστηρές ποινικές κυρώσεις για την φοροδιαφυγή, αλλά και επιβράβευση της ειλικρίνειας με συγκεκριμένα κίνητρα, προβλέπει το φορολογικό νομοσχέδιο που κατέθεσε σήμερα στη Βουλή ο Υπουργός Οικονομικών Δημήτρης Τσοβόλας. Ο Υπουργός δήλωσε ότι με το νομοσχέδιο συνεχίζεται η κυβερνητική προσπάθεια για πλήρη αναμόρφωση της φορολογικής νομοθεσίας με στόχο την δικαιότερη κατανομή του φορολογικού βάρους. Οι κάθε είδους διαφοροποιήσεις, απαλλαγές στην φορολογία θα καταργηθούν από το 1986 ως το 1990 με ρυθμό 20% το χρόνο. Ποινικές κυρώσεις προβλέπονται για εκτεταμένη φοροδιαφυγή στις εξής περιπτώσεις. Μη υποβολή ή υποβολή ανακριβούς δήλωσης παρακρατημένων φόρων και ορισμένων άλλων φόρων όπως κυκλουργασιών, χαρτοσύμου, εφόσον το ποσό τους υπερβαίνει αρθεστικά τις 300.000 δραχμές το τρίμηνο. Μη υποβολή δήλωσης φόρου εισοδήματος, εφόσον για τα εισοδήματα που δεν δηλώθηκαν προκύπτει κύριος φόρος πάνω από 300.000 δραχμές. Στις δύο αυτές περιπτώσεις προβλέπεται ποινή φυλάκισης 6 μηνών έως 5 ετών. Ποινική παράβαση υπάρχει επίσης στην περίπτωση που δεν εκδίδονται φορολογικά στοιχεία, όπως είναι τα τιμολόγια και οι αποδείξεις, ή εκδίδονται μεν, αλλά είναι ανακριβή και η ανακρίβεια αφορά πάνω από 10% της συνολικής ποσότητας ή αξίας των εμπορευμάτων που διακινήθηκαν. Αντίθετα, οι ειλικρινείς φορολογούμενοι θα επιβραβεύονται με μείωση του φόρου κατά 10% και μέχρι 200.000 και χρηματοδότηση με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Το νομοσχέδιο περιλαμβάνει επίσης τις διατάξεις που ανακοινώθηκαν ήδη για την αύξηση εκτόσεων και απαλλαγών και την καθιέρωση εκτόσεων για συντήρηση αυτοκινήτου, ηλεκτρικών συσκευών και δίδακτρων. Στην Ολομέλεια της Βουλής ολοκληρώνεται απόψη η συζήτηση επί της αρχής για την αναθεώρηση των διατάξεων του Συντάγματος του 1975 σε ό,τι αφορά τις εξουσίες και τις αρμοδιότητες του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Στην απόψινή συνεδρίαση παρέστησαν ο Πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου, επικεφαλής του Υπουργικού Συμβουλίου, ο Αρχηγός της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, καθώς και οι αρχηγοί άλλων κομμάτων. Στην αρχή της συνεδρίασης, η Βουλή ασχολήθηκε με διαδικαστικό θέμα σχετικά με τον τρόπο ψήφισης του Συντάγματος. Έγινε δεκτή κατόπιν ψηφοφορίας η πρόταση του Πρόεδρου της Βουλής Γιάννη Αλευρά και η ψηφοφορία θα γίνει μετά την ολοκλήρωση της συζήτησης των άρθρων, οπότε οι βουλευτές θα αποφανθούν. Στην απόψινή συνεδρίαση, ο Πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου είπε ότι η σημερινή αναθεώρηση του Συντάγματος είναι η συνέπεια του ΠΑΣΟΚ από το 1975, όταν είχε 15 μόνο βουλευτές και αποχώρησε μαζί με ολόκληρη την τότε αντιπολίτευση, διαφωνώντας για τις εξουσίες του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Ο κύριος Παπανδρέου είπε ότι την τετραετία που ήταν κυβέρνηση στο ΠΑΣΟΚ και πρόεδρος ο κύριος Καραμαλής δεν υπήρξε καμιά σύγκρουση, παρατηρήθηκαν όμως ορισμένες υπερβάσεις σχετικά με το διάγγελμα ή κάτι άλλο. Σύγκρουση όμως ουσιαστική δεν υπήρξε. Συμφωνία όμως δεν υπήρχε πάντα, αλλά ουδέποτε ασκήθηκαν οι τύπεις εξουσίες του Πρόεδρου. Και λέω τύπεις, διευκρίνησε ο κ. Παπανδρέου, γιατί ήμασταν μια ισχυρή πλειοψηφία και το πολιτικό κλίμα ήταν τέτοιο που δεν επέτρεπε παρεμβάσεις. Πάντως, οφείλω να τονίσω προς τον κ. Παπανδρέου ότι οι δημοκρατικοί θεσμοί στην Ελλάδα έχουν ριζώσει, γιατί όταν ένας πρόεδρος της Δημοκρατίας που προέρχεται από αντίπαλη παράταξη συνεργάζεται με έναν πρωθυπουργό που εκφράζει πολιτικά άλλες θέσεις, τότε μπορεί να πει κανείς ότι η δημοκρατία λειτουργεί στη χώρα μας. Το ΠΑΣΟΚ πιστεύει ότι ο λαός είναι αφέντης στον τόπο του και αυτός αποφασίζει. Σε περίπτωση που δεν θα είχαμε μια ισχυρή αυτοδύναμη κυβέρνηση αλλά μια πολυκομματική, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα ασκούσε την εκτελεστική εξουσία με τις αρμοδιότητες που του δίνει το Σύνταγμα του 1975. Ο κ. Παπανδρέου πρόσθεσε ότι με την αλλαγή που γίνεται σήμερα η εξουσία περνάει πραγματικά στο Κοινοβούλιο και στην Ελλάδα δεν υπάρχει πια κηδεμόνας, ντόπιος ή ξένος, αλλά μόνο ο κυρίαρχος λαός. Ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, που μίλησε στη συνέχεια, κατηγόρησε τον Πρωθυπουργό ότι ευνηδίασε με την πρότασή του για αναθεώρηση του Συντάγματος και με την αλλαγή της γνώμης του σε ό,τι αφορά το πρόσωπο του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Επίσης τον κατηγόρησε για ανακολουθία επειδή είχε δηλώσει λίγους μήνες πριν από την άνοιξη του 1985 ότι η κυβέρνηση δεν θα προωθήσει αναθεώρηση του Συντάγματος. Ο κ. Μητσοτάκης παραδέχτηκε ότι οι τροποποιήσεις γίνονται μέσα στα πλαίσια του Συντάγματος, αλλά πρόσθεσε πρέπει όλοι να πάρουμε απόφαση ότι πρέπει να τηρούμε το Σύνταγμα που εκάστοτε ισχύει. Ο κ. Μητσοτάκης υποστήριξε ότι δεν είναι υπερεξουσίες αυτές που αφαιρούνται από τον Πρόεδρο, αλλά αρμοδιότητες που τώρα μεταφέρονται στον Πρωθυπουργό και όχι στη Βουλή. Θα ήταν κάποια λύση
πρόσθεσε, αν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας εκλεγόταν απευθείας από το λαό. Αλλά και τώρα που εκλέγεται με 180 βουλευτές, με αυξημένη δηλαδή πλειοψηφία, μπορεί να έχει ρυθμιστικές αρμοδιότητες οι οποίες είναι σεβαστές. Ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης συμφώνησε ότι ο εκλογικός νόμος δεν μπορεί να οριστεί με συνταγματική διάταξη, γιατί όπως είπε, κάτι τέτοιο θα μπορούσε να αποτελέσει δυναμίτη και να φέρει σε αδιέξοδο την πολιτική ζωή στη χώρα μας μια δεδομένη στιγμή. Τέλος, κάλεσε τον Πρωθυπουργό να διευκρινίσει τις προθέσεις του για το αν πρόκειται να μεταβεί ή όχι στην Προεδρία της Δημοκρατίας. Ανταπαντώντας, ο Πρωθυπουργός κ. Παπανδρέου χαρακτήρισε τον διάλογο στη Βουλή αποδοτικό και εξήρετη συμβολή όλων ανεξαιρέτως. Όσον αφορά την ερώτηση του κ. Μητσοτάκη για τις μελλοντικές του προθέσεις, ο κ. Παπανδρέου υπογράμμισε ότι το ΠΑΣΟΚ έχει πολλή δουλειά να κάνει ακόμα στην κυβέρνηση για την επόμενη και μεθεπόμενη τετραετία και κατέληξε. Ας αφήσουμε λοιπόν το θέμα για πολύ αργότερα, αν και στις προθέσεις μου δεν είναι το αξίωμα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Η συνεδρίαση της Βουλής συνεχίζεται. Η Ειδική Κοινοβουλευτική Επιτροπή για την Αναθεώρηση του Κανονισμού της Βουλής συνήλθε απόψε σε πρώτη συνεδρίαση. Οι κυβερνήσεις της Κύπρου και της Ελλάδας δέχτηκαν σήμερα τις προτάσεις που παρουσίασε χτες το Σοβιετικό Υπουργείο Εξωτερικών για διευθέτηση του Κυπριακού προβλήματος. Από την άλλη, στην Άγκυρα, οι αντιδράσεις ήταν ψυχρές, ενώ ο τουρκοκύπριος ηγέτης Ραούφ Τεχτάς απέρριψε έμεσα τις σοβιετικές προτάσεις. Στην Αθήνα, ο Υπουργός Εξωτερικών Κάρολος Παπούλιας δήλωσε για το θέμα τα εξής. Η ελληνική κυβέρνηση εκτιμά ιδιαίτερα το ενδιαφέρον της Σοβιετικής Ένωσης για την επίτευξη μιας δίκαιης και βιώσιμης λύσης του Κυπριακού με βάση τις αρχές που προβλέπονται στις αποφάσεις των Ηνωμένων Εθνών. Συνεχίζοντας, ο κ. Παπούλιας υπογράμμισε ότι θεωρεί και τις νέες σοβιετικές προτάσεις επικοδομητικές στην προώθηση και διευθέτηση του Κυπριακού. Κατεύθυνση προς την οποία εργάζεται άλλωστε και ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών και του οποίου φυσικά, όπως είπε ο κ. Παπούλιας, υποστηρίζουμε τη συνέχιση των προσπαθειών. Και κατέληξε. Η ελληνική κυβέρνηση επαναλαμβάνει πάντως ότι απαράβατη προϋπόθεση για την επίτευξη οποιασδήποτε βιώσιμης και αποδεκτής για την Ελλάδα λύσης είναι αποχώρηση των τουρκικών στρατευμάτων από την Κύπρο και η επεξεργασία αποτελεσματικού συστήματος εγγυήσεων απαλλαγμένου από τις αδυναμίες του παρελθόντος που να διασφαλίζει την Κύπρο από οποιαδήποτε μελλοντική εξωτερική επέμβαση. Όπως μεταδίδει το Αθηναϊκό Πρακτορείο από την Κωνσταντινούπολη, οι σοβιετικές προτάσεις έγιναν δεκτές με έκπληξη και ανησυχία στην Άγκυρα. Ο Υφυπουργός Εξωτερικών Σενάπ Κεσκίν δήλωσε πως δεν υπάρχει τίποτα το καινούριο στις σοβιετικές προτάσεις και πρόσθεσε ότι η Τουρκία ήταν πάντα εναντίον της μεταφοράς του Κυπριακού σε διεθνείς συνδιασκέψεις. Σχολιαστές στον τουρκικό τύπο γράφουν σήμερα ότι η Σοβιετική Ένωση για πρώτη φορά από το 1945 προσβάλλει τόσο κέρια τα τουρκικά συμφέροντα και προσθέτουν ότι τυχόν απόρριψη σοβιετικών προτάσεων θα οδηγήσει σε πλήρη υπονόμευση